Λοιπόν, μας ερωτεύτηκε ένας παπαγάλος. Με το που μας είδε, όχι αυτός, με το που μας είδε, ήρθε εδώ. Πάμε λοιπόν και έχει κάτσει 10 λεπτά εδώ και δεν φεύγει. Τώρα θα κάνουμε ένα πείραμα να δούμε αν θα έρθει μαζί μας. Φεύγουμε, απομακρυνόμαστε. Κοιτάξτε πως έρχεται. Κοιτάξτε πως έρχεται κοντά μας. Δεν υπάρχει. Τι είναι αγόρι μου. Έλα αγάπη μου. Σε αγαπάμε. Μην τρομάξεις να... Τι είναι αγόρι μου. Για να δούμε, θα πετύχει το πείραμα. Φεύγουμε, γεια σου, γεια σου, γεια σου. Γεια σου. Νάτος, έρχεται. Τα σπάει. Ήρθες πάλι. Γεια σου. Γεια, φεύγουμε. Φεύγουμε. Τώρα δεν ξέρει που να πάει. Γεια σου.